Γεια σας φίλες και φίλοι, από πού αλλού, την ψηφιακή φωλέα, που σήμερα φιλοξενεί ποιον άλλον, το φίλο μου τον Μιχάλη τον Ιμπεσλίδη, τον κολλητό μου, ο οποίος ήρθε σήμερα εδώ, με βοήθησε πάρα πολύ σε ένα τικ, έγραφα έτσι μια μελωδία και με βοήθησε πάρα πολύ να την ολοκληρώσω, το έχουμε ετοιμάσει και σκεφτήκαμε ότι δεν θα ήταν και δύσκολο να γράψουμε και ένα γρήγορο στίχο πάνω, οπότε μέσα σε 10-15 λεπτά γράφτηκαν 3 στιχάκια. Μας άρεσε το κομμάτι, γι' αυτό θέλουμε να σας το παρουσιάσουμε. Ευχόμαστε να αρέσει και σε εσάς. Πάμε Μιχάλη. Θα πουλί με σε και με σπάλα. Η δάση και ντέπα θα πουλί με σε και με σπάλα. Τότε ρε μας το ζεστό πουλί με θα παλάλω. Τότε ρε μας το ζεστό πουλί με θα παλάλω. Στον ουρανό με πέτανες, είδα σε και ντέπινες στον ουρανό με πέτανες. Τα πουλιά κυπετούν σαν σευνέγγες εντερούν. Τα πουλιά κυπετούν σαν σευνέγγες εντερούν. Είδασε και μπορώ το καρδό να με ρωτώ. Κι είπε με αν αγαπάς, ξαίε με πάμε ρωτάς. Κι είπε με αν αγαπάς, ξαίε με πάμε ρωτάς. Thank you.